Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είμαι η Χριστίνα Βάιου και παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το lesbosnews.gr. 3 νεκροί και 79 τραυματίες είναι ο πρώτος απολογισμός της σεισμικής δόνησης που σημειώθηκε στη βορειοδυτική Τουρκία, ανακοίνωσε ο Υπουργός Περιβάλλοντος Βεϊζέλ Ρόγλου. Ένας από τους τραυματίες βρίσκεται σε κρίσιμη κατάσταση, μετέδωσαν τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, επικαλούμενα τον Υπουργό. Σύμφωνα με το Associated Press, ο ένας από τους νεκρούς, πάνω στον πανικό του, πήδηξε από το παράθυρο του σπιτιού του, με αποτέλεσμα να τραυματιστεί θανάσιμα. Ο σεισμός μεγέθους 5,9 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ, σύμφωνα με το Ινστιτούτο Καντιλή της Τουρκίας, σημειώθηκε στις 11 και 4 τοπική ώρα με επίκεντρο την πόλη Σιμάβ, 80 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Κιουτάχιας. Ακολούθησαν αρκετοί μετασεισμοί. Το Αμερικανικό Γεωλογικό Ινστιτούτο ανακοίνωσε νωρίτερα ότι ο σεισμός είχε μέγεθος 6 βαθμών. Ο σεισμός έγινε αισθητός στην Κωνσταντινούπολη αλλά και στη Δυτική Τουρκία, όπως μετέδωσε το Πρακτορείο Ανατολή. Ένα πανεπιστημιακό κτίριο, το οποίο ήταν άδειο, κατέρρευσε και έσπασαν τζάμια από αρκετά κτίρια. Ο σεισμός έγινε ιδιαίτερα αισθητός στη Λέσβο, όπως επίσης στη Χίο και στη Λίμνο. Για το σεισμό της Τουρκίας αναφέρθηκε στην πρωινή εκπομπή από την Κανλή και την Ανάποδη ο πρόεδρος του Τμήματος Γεωγραφίας του Πανεπιστήμιου Αιγαίου, Νίκος Ζούρος. Αυτό που πρέπει να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε το σεισμικό κίνδυνο είναι να προσπαθούμε να προετοιμαστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος να προετοιμαστεί κανείς καλύτερα από το να ξέρει τι πρέπει να κάνει εκείνη τη δύσκολη ώρα που μπορεί ένας σεισμός να συμβεί. Πράγματι, ο σεισμός της Δυτικής Τουρκίας ήταν στη γειτονιά μας, λίγα χιλιόμετρα από το νησί μας, έγινε αισθητός στην πόλη της Μυτιλήνης, νομίζω σε ολόκληρη τη Λέσβο και στη γειτονική Χίο, αλλά και σε μια ευρύτερη περιοχή. Δυστυχώς ο σεισμός αυτός δεν ήταν ανέμακτος, είχαμε και κάποια θύματα ανάμεσα στους κατοίκους της περιοχής. 2 νεκρούς είχαμε. 3 νεκρούς νομίζω σήμερα αυτή τη στιγμή και ήδη έχουμε αρκετές ζημιές και τραυματίες αρκετούς. Ενδέχεται και ο κατάλογος αυτός, όπως ξέρετε, σε αυτές τις περιπτώσεις να μην είναι ολοκληρωμένος αυτή τη στιγμή και να έχουμε και άλλα θύματα. Ποιο το επίκεντρο, κύριε Ζούρο? Το επίκεντρο βρίσκεται περίπου 150 χιλιόμετρα ανατολικά της Λέσβου και ήταν αρκετά ισχυρός σεισμός έτσι ώστε να γίνει αντιληπτός και στο νησί μας. Στις 11 και 4 νομίζω ότι αρκετοί πολίτες θα ένιωσαν την σεισμική αυτή δόνηση. Ναι. Όταν λέτε 150 χιλιόμετρα, άρα δεν ήταν υποθαλάσσιος, όχι. Το επίκεντρο δεν ήταν υποθαλάσσιο. Όχι, ήταν, και γι' αυτό είχαμε και την πρόκληση είχαμε και νεκρούς και τραυματίες στην Τουρκία. Αρκετών ζημιών στην Τουρκία. Είναι κοντά στο ρήγμα της Ανατολίας, είναι ένα μεγάλο ρήγμα το οποίο διασχίζει όλη τη βόρεια πλευρά της Τουρκίας. Είναι ένα ρήγμα το οποίο έχει προκαλέσει πολύ μεγάλους σεισμούς. Ας μην ξεχνάμε το σεισμό του 1999, ο οποίος έγινε πολύ κοντά και στην Κωνσταντινούπολη. Είναι ένα ρήγμα το οποίο διαχρονικά μας έχει δώσει πάρα πολλούς ισχυρούς σεισμούς και σύμφωνα με τις προβλέψεις και τις μελέτες που γίνονται για την περιοχή, προβλέπουμε ότι θα υπάρξουν και άλλοι σεισμοί κατά μήκος αυτού του ρήγματος. Το ρήγμα αυτό έχει 2 κλάδους, διασχίζει όλη τη βόρεια πλευρά της Τουρκίας και ο ένας του κλάδος κατευθύνεται πάνω από τα Δαρδανέλια και καταλήγει νότια του Αγίου Όρους, στην τάφρο του Βορείου Αιγαίου, ενώ ο νοτιότερος κλάδος διασχίζει τον κόλπο του Αδραμητίου, τη βόρεια πλευρά του κόλπου του Αδραμητίου βόρεια της Λέσβου και χάνεται πάλι, καταλήγει στην περιοχή του Αιγαίου. Γι' αυτό λέμε ότι η σεισμικότητα κατά μήκος αυτού του μεγάλου ρήγματος πολλές φορές επηρεάζει και την Λέσβο και αισθανόμαστε κι εμείς τα αποτελέσματα τα οποία έχει της σεισμικής δραστηριότητας. Κάνουμε εμείς στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας μια συστηματική προσπάθεια και για ενημέρωση κυρίως του μαθητικού πληθυσμού, αλλά και για εξοικείωση μέσα από τη λειτουργία ενός εκπαιδευτικού προγράμματος που περιλαμβάνει και μια σεισμική τράπεζα και τη λειτουργία της, όπου οι μαθητές έχουν τη δυνατότητα να νιώσουν πώς είναι πραγματικά η σεισμική δόνηση. Γιατί άλλο είναι να
έχει κανείς μια θεωρητική προσέγγιση ότι όταν γίνεται ο σεισμός προσπαθούμε να προφυλαχτούμε, κάνουμε αυτό, αλλά το έδαφος κάτω από τα πόδια μας εκείνη την ώρα να είναι σταθερό, και είναι εντελώς διαφορετική η βιωματική προσέγγιση αυτού του φαινομένου, ενός φυσικού φαινομένου που από τη φύση του δημιουργεί τρόμο και αβεβαιότητα και ανησυχία στον άνθρωπο, και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε νιώσει την αίσθηση αυτή υπό συνθήκες ασφάλειας, έτσι ώστε να ξέρουμε τι ακριβώς θα κάνουμε. Πρέπει να καταπολεμήσουμε τον πανικό και τον φόβο. Αυτό είναι που θα δημιουργήσει την ώρα εκείνη τα μεγαλύτερα προβλήματα. Σε επίμαχο θέμα στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου ανεδείχθη τελικά το θέμα που αφορούσε στην έγκριση πρωτοκόλων οριστικής παραλαβής έργων για 2 γεωτρήσεις στη θέση Ψά Παλαιοκήπου και στη θέση Φαρά Σκοπέλου Γέρας. Η ΤΕΔ είχε κάνει αυτό το έργο, έχει πληρωθεί και ζητάμε λοιπόν να εγκριθούν τα πρωτόκολλα γιατί εκεί πέρα υπήρχε μια μελέτη προϋπολογισμού στη θέση Ψά 16.000 ευρώ μαζί με το ΦΤΑ. Η ανάδοχος ήταν μια εταιρεία δημοσιογραφική. Οι εργαστίες της ανήρθαν σε 10.869.000 και 68. Παρακαλώ μην μιλάτε. Συγγνώμη. Και η γεώτρηση στη θέση Φαρά για το έργο έχει συνταχθεί μελέτη προϋπολογισμού 27.561.52 ευρώ με ανάδοχο αδερφή Σκαλάτου κλπ. Και η δαπάνη ανήρθε στο ποσό των 9.097,67. Εδώ έχουμε πίσω τα πρωτόκολλα παραλαβής και των 2 έργων. Ξέρω ότι μπαίνει το θέμα αυτό για να πάρουν πίσω οι εργολάβοι τις εγγυητικές, αλλά θα το καταψηφίσω για λόγους αρχής. Καταρχήν και οι 2 γεωτρήσεις είναι τελείως παράνομες, δεν έχουν καμία άδεια και είναι απαράδεκτο οι δήμοι να κάνουν γεωτρήσεις όπου γουστάρουν. Δεύτερον, η μία γεώτρηση κρίθηκε και το νερό τελείωσε κατάλληλο στη Ψά, η άλλη στα Φαρά έγινε για να εξυπηρετήσει 5-6 ανθρώπους που είναι εκεί πέρα, και δεύτερος λόγος είναι ότι είναι μαύρο χρήμα. Είναι οι γεωτρήσεις υπερτιμολογημένες, ένας ιδιώτης θα τις έκανε με λιγότερο από τα μισά λεφτά, και αυτό το μαύρο χρήμα κάποτε πρέπει να το καταδικάσουμε. Δεν μπορεί να πηγαίνει ούτε στις τσέπες κάποιων υπαλλήλων ή κάποιων αντιδημάρχων ή όποιον. Δεν μιλάω για το κύριο Θανάση, δεν έχει καμία σχέση, έτσι. Ή για να τα χρησιμοποιούμε από την πλάγια πόρτα για να προσλαμβάνουμε ανθρώπους χωρίς καμία διαφάνεια. Άρα λοιπόν για λόγους αρχής το καταψηφίζω. Με βάση τα όσα υπόθηκαν, ο Δήμαρχος Λέσβου Δημήτρης Βουνάτσος τόνισε ότι ο ίδιος θα ζητήσει να σταλεί το θέμα στον εισαγγελέα προς διερεύνηση των καταγγελιών που υπόθηκαν στη συνεδρίαση. Σας συγχαίρω. Εδώ αφήσατε υπονοούμενα διαπράξεως ποινικών αδικημάτων και για δημάρχους και για αντιδημάρχους και για εργολάβους. Θα ζητήσω τώρα να σταλεί το θέμα στον εισαγγελέα και σας προτείνω μάρτυρα κατηγορίας, ώστε να μπορέσετε να αποδείξετε ή να μας φέρετε σε εμάς τα στοιχεία της κατηγορίας σας, γιατί πλέον εμείς παρανομία δεν καλύψαμε ποτέ μέχρι τώρα, την διαφάνεια την υποσχεθήκαμε, αλλά ερώτημα, υπό την προϋπόθεση αυτή πρέπει να ανασταλεί και η ψήφιση του θέματος αυτού. Αυτό δεν λέω. Και ενώπιον λοιπόν όλων αναλαμβάνει ο κύριος συνάδελφος να μας βοηθήσει και εμάς, δεν το αναθέτω στις πλάτες του ιδίου, να ψάξουμε ως Δημοτική Αρχή, εμείς μαζί του, να επαληθεύσουμε αυτού του είδους τις καταγγελίες. Κύριε Δήμαρχε, να σας πω κάτι. Οι γεωτρήσεις αυτές όταν γίνονται από ιδιώτη χρεώνονται 60 ευρώ το μέτρο. Όταν γίνονται από Δήμο χρεώνονται 100 και πάνω. Μόνο αυτό φτάνει, αρκεί. Δεν ξέρω τι χρεώθηκαν. Είπατε ότι μπαίνουν σε τσέπες, είπατε ένα σωρό κουβέντες, και εγώ είμαι υποχρεωμένος να εισηγηθώ στο σώμα του τη στιγμή να κρατηθεί το θέμα έως ότου το ανιχνεύσουμε, το ψάξουμε. Κύριε Παλαιολόγο. Ναι. Βεβαίως ακούστηκαν σοβαρότατες καταγγελίες και κατηγορίες. Εγώ όταν ρώτησα αν η Επιτροπή παρέλαβε, υποτίθεται ότι όχι. Η Επιτροπή Παραλαβής εξετάζει όλες τις νόμιμες διαδικασίες.
από την εγκεκριμένη μελέτη μέχρι τον νόμιμο διαγωνισμό, αν έγιναν αυτά, την παραλαβή των ποσοτήτων, την λειτουργία, την καλή εκτέλεση και όλα αυτά. Είναι η τελευταία φάση εκτέλεσης ενός δημόσιου έργου. Λοιπόν, όφιλε επομένως, γι' αυτό ρώτησα αν η Επιτροπή Μηχανικών παρέλαβε αυτό και μου λένε ναι. Που σημαίνει έπρεπε όλα αυτά να τα έχει εξετάσει. Όταν όμως προκύπτουν τέτοια ζητήματα που εμείς δεν μπορούμε να τα ξέρουμε, βεβαίως ανακαλούμε όλη την ψήφο και να διερευνηθεί το ζήτημα. Καθυλωμένο στο αεροδρόμιο Οδυσσέας Ελίτης της Μυτιλήνης ήταν το πρωί αεροσκάφος της Aegean, το οποίο ήρθε από την Αθήνα. Το αεροσκάφος εκτελούσε το πρωινό δρομολόγιο Αθήνα-Μυτιλήνη όταν, κατά τη διάρκεια της προσγείωσής του στο αεροδρόμιο, ένας μήνος πουλιών απορροφήθηκε από τον ένα κινητήρα με αποτέλεσμα το αεροσκάφος να τρανταχθεί ελαφρώς και οι πιλότοι να το προσγειώσουν ευτυχώς με επιτυχία στο διάδρομο προσγείωσης. Οι περισσότεροι επιβάτες αισθάνθηκαν το τι ακριβώς συνέβη, αλλά δεν ανησύχησαν ιδιαίτερα. Αμέσως ειδοποιήθηκε η διοίκηση της εταιρείας, η οποία έστειλε άλλο αεροπλάνο για να εκτελέσει την πτήση Μυτιλήνη-Αθήνα και τεχνικούς, οι οποίοι επισκέβασαν τη ζημιά και το αεροσκάφος επέστρεψε τελικά ασφαλές στον προορισμό του. Έχει τα εφόδια για να δουλέψει για τη Δήμαρχος Τουρισμού αυτή τη στιγμή ή είναι διακοσμητικό στοιχείο? Να σας πω ότι δεν έχω καν ούτε ένα αυτοκίνητο για τις μετακινήσεις μου, ούτε καν μία γραμματέας. Αλλά ελπίζω ότι μετά την ψήφιση του προϋπολογισμού, το οποίο εγώ προσωπικά θα διεκδικήσω το μέγιστο κομμάτι οικονομικά που οφείλει να δοθεί από τον προϋπολογισμό στον τουρισμό, διότι είναι ένα σημαντικό κομμάτι ανάπτυξης του νησιού και πρέπει όλοι να το δούμε ότι μόνο αυτό θα μας βγάλει σε ένα δρόμο ανάπτυξης. Θέλω να σας ρωτήσω για μια εκδήλωση που έγινε στην Κωνσταντινούπολη για την προβολή της τουριστικής περίοδου της Λέσβου, έτσι δεν είναι? Ήταν ένα τρίμερο εκδηλώσεων στην Κωνσταντινούπολη, στο Σισμανόγλιο Μέγαρο, πολιτιστικό κέντρο, στην καρδιά της Κωνσταντινούπολης, το οποίο αφορούσε την πρώτη βραδιά τουριστική προβολή της Λέσβου, τη δεύτερη αφιέρωμα για τα 100 χρόνια του Ελίτη και την τρίτη μουσική βραδιά και επισκέψεις από τον κόσμο και τους προσκεκλημένους. Η πρώτη βραδιά ήταν μια πάρα πολύ σημαντική βραδιά με πολύ κόσμο, δημοσιογράφοι και tour operator. Επιμελήθηκα εγώ προσωπικά για την τουριστική προβολή της Λέσβου. Η δεύτερη βραδιά ήταν επιμέλεια του κυρίου Αστερακάκη, του Πρόεδρου του Νομικού Προσώπου Πολιτισμού. Και η τρίτη είχε την τιμητική της η μουσική μας, το μουσικό κομμάτι. Επίσης έγινε παρουσίαση των προϊόντων και γευσηγνωσίας και γαστρονομίας της Λέσβου που επιμελήθηκε προσωπικά ο κύριος Στρατής Καραμπάσης. Όλοι μείνανε ευχαριστημένοι και ήδη από τα τόσα email που μου έχουν στείλει έχουν μείνει όλοι ενθουσιασμένοι για αυτό που εμφανίσαμε και παρουσιάσαμε. Άρα η εκδήλωση είχε επιτυχία, μεγάλη επιτυχία. Είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, αλλά θέλει συνέχεια. Ήδη μου έχει γίνει πρόταση ότι θα μπορέσουμε να καλέσουμε γύρω στους 20 Τούρκους δημοσιογράφους, να τους φιλοξενήσουμε εδώ για να κάνουν μια πολύ καλύτερη και μεγαλύτερη προβολή της Λέσβου στην Κωνσταντινούπολη. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Έχουμε πληροφορηθεί ότι έγινε ένα φραστικό επεισόδιο μεταξύ του κυρίου Κορδόνη και του προξένου κυρίου Μπουρνόβα. Ισχύει κάτι τέτοιο? Είναι καλύτερα να μην στεκόμαστε σε ατυχές στιγμές και να κοιτάξουμε το αποτέλεσμα που φέραμε και αυτό που είναι να κάνουμε. Ο κύριος Βουνάτσος έχει δηλώσει ότι θα κάνει δημοψήφισμα για τον Καλλικράτη. Μέχρι τώρα δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό και ποια είναι η άποψή σας? Δέσμευση της Δημοτικής Αρχής ήταν και είναι και του Δημάρχου και η δικιά μας το δημοψήφισμα. Αλλά πιστεύω ότι εν ώψη του δικαστηρίου που είναι να γίνει τώρα τον Ιούνιο, σίγουρα ο Δήμος θα εκπροσωπήσει εκεί τις θέσεις ότι ο Καλλικράτης πρέπει να περιοριστεί στο Δήμο Λέσβου. Δηλαδή είναι ένας τεράστιος Δήμος που είναι πολύ δύσκολο να διοικηθεί. Ήδη είχαμε απόφαση στα Γρεβενά για 30.000 κατοίκους, το οποίο το Επικρατεία με την απόφασή του το έβγαλε αντισυνταγματικό το νομοσχέδιο αυτό. Αλλά είναι βέβαια και πολιτική βούληση. Μετά θα πρέπει όλοι οι φορείς και οι βουλευτές να στηρίξουν τα συμφέροντα της Λέσβου. Τα μουσεία, τι έχετε να μας πείτε για τα μουσεία? Όλα σχεδόν είναι κλειστά. Πρέπει να αναδείξουμε το πολιτιστικό κομμάτι της Λέσβου. Τι έχετε να μας πείτε? Από ό,τι γνωρίζω και με τις επαφές που έχω με τις αρχαιολογίες, δεν τους έχουν εγκρίνει καν εποχιακό προσωπικό για τη φύλαξη. Πρέπει να γίνει μια κίνηση ομαδική πλέον στο σύνολο του νησιού και σε εισαγωγικά επίθεση ότι η Λέσβος έχει δικαιώματα και η κεντρική διοίκηση πρέπει να μας κοιτάξει κάποια στιγμή.
Αν δεν προσληφθεί προσωπικό, τα μουσεία υπάρχει περίπτωση να μείνουν κλειστά? Είχαμε και ένα περιστατικό με τους Τούρκους που ήρθαν εδώ, το γνωρίζετε. Και δεν είναι υπήρχαν... κάτι που ήδη προσπαθούμε να πιέσουμε, αλλά η ευθύνη πλέον έγκυται στην κεντρική πολιτική βούληση. Γι' αυτό και κάνω έκκληση ότι η πίεση πρέπει να είναι πλέον ομαδική και συνολική από τη Λέσβο προς τα εκεί. Εσείς έχετε πιέσει την κατάσταση? Προσωπικά, ό,τι ήταν να κάνω δυνατό, το προσπαθώ. Να βοηθήσουν οι κάτοικοι της πόλης τους απογραφείς να ολοκληρώσουν το έργο που έχουν αναλάβει, ζήτησε μέσω του Αρχιπελάγους ο επόπτης απογραφής για το νησί της Λέσβου, Ελευθέριος Γεωργακίου. Ο κύριος Γεωργακίου ανέδειξε το πρόβλημα που έχει προκύψει εδώ στην πόλη της Μυτιλήνης, ενώ όπως είπε η απογραφή διεξάγεται κανονικά στα χωριά της Λεσβιακής Υπαίθρου. Η απογραφή έχει ξεκινήσει από τις 10 Μαΐου έως τις 24. Συνεχίζεται. Αλλά έχουμε κάποια προβλήματα εδώ στη Μυτιλήνη. Δεν ανοίγουν οι κάτοικοι της Μυτιλήνης τις πόρτες τους όλοι στους απογραφείς. Και γι' αυτό θα ήθελα να τους παρακαλέσω να βοηθήσουν την απογραφή. Να ανοίξουν τις πόρτες, όποια ώρα έρχεται ο απογραφέας να απογραφούν. Να μην αδιαφορήσουν. Στο νησί της Λίμνου η απογραφή γίνεται κανονικά και σχεδόν έχει τελειώσει. Το πρόβλημα βρίσκεται εδώ στη Μυτιλήνη. Στα χωριά, επειδή η απογραφή είναι γνωστή, συνεχίζεται κανονικά και τελειώνει μέχρι τις 24. Αν δεν απογραφούν στις 24, για 2 μέρες θα τους απογράφουμε στο γραφείο του νομού στη Μυτιλήνη, στη Μητροπόλεως 17. Και θα ήθελα να τους παρακαλέσω να απογραφούν όλοι. Είναι καλό για το νησί. Γιατί φοβάται ο κόσμος, τι πιστεύετε ότι φοβάται? Φοβούνται με αυτά που ακούνε στις τηλεοράσεις. Για τις ληστείες. Εδώ δεν έχουμε κανένα κρούσμα. Τα παιδιά είναι όλοι φοιτητές. Είναι άτομα από εδώ που μένουν στη Μυτιλήνη, ντόπιοι, και δεν έχουμε κανένα κρούσμα. Και θα ήθελα να τους παρακαλέσω να απογραφούν. Ο απογραφόμενος, όταν του χτυπήσει ο απογραφέας το κουδούνι και αμφιβάλλει ότι είναι απογραφέας, έχει ένα νούμερο ο κάθε απογραφέας. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να πάρουν το γραφείο της Μυτιλήνης, το 22 510 37 732. Το σηκώνω εγώ συνήθως ή κάποιοι άλλοι συνάδελφοι από το γραφείο και του δίνουμε τον κωδικό ασφαλείας που έχει και ο απογραφέας, και έτσι είμαστε σίγουροι ότι είναι το άτομο αυτό απογραφέας. Να μην φοβούνται, να ανοίξουν τις πόρτες. Ηλιοφάνεια με λίγες νεφώσεις, περαιτέρω άνοδο της θερμοκρασίας και μέτριους βοριάδες περιμένουμε το Σαββατοκύριακο στα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Στη Λέσβο το Σάββατο θα έχουμε έθριο καιρό, οι άνεμοι θα πλέουν μέτρη 2 με 4 μποφόρ από βόρειες διευθύνσεις και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 έως 28 βαθμούς Κελσίου. Στη Χίο θα έχουμε καλό καιρό, οι άνεμοι θα πλέουν βόρειοι 5 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 έως 26 βαθμούς Κελσίου. Στη Σάμο θα έχουμε το πρωί λίγες νεφώσεις, αργότερα όμως ο καιρός βελτιώνεται. Οι άνεμοι θα πνέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις 4 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 έως 28 βαθμούς Κελσίου. Την Κυριακή τώρα περιμένουμε καλό καιρό, με περαιτέρω άνοδο της θερμοκρασίας που θα αγγίξει τους 29 βαθμούς Κελσίου. Επίσης προβλέπεται μικρή ενίσχυση των ανέμων που θα φτάσουν τα 5 μποφόρ τοπικά από βόρειες διευθύνσεις. Κυρίες και κύριοι, αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας από το lesbosnews.gr.